Η φιλοσοφία είναι γιατί μαγειρεύεις. Μαγειρεύεις για τη δόξα, μαγειρεύεις για το χρήμα, μαγειρεύεις για ποιο λόγο. Τελείωσα δημοσιογραφία και χρωστάω κάνα 2 μαθήματα στον ευρωπαϊκό πολιτισμό και τελείωσα μάρκετινγκ και επικοινωνία στις τουριστικές επιχειρήσεις. Έκανα άλλες δουλειές. Πιο πολύ ασχολήθηκα με το μάρκετινγκ, αλλά στο τέλος έκανα αυτό που έλεγε η ψυχή μου. Σε όλη μου τη ζωή ήθελα να μαγειρεύω, να τρώω, να δοκιμάζω. Οπότε κάποια στιγμή ήρθα και μπούκωσα. Δεν λέω ότι είχα αποτυχημένη πορεία, σαν πολιτής, σαν μαρκετίστα, σαν οτιδήποτε. Απλά δεν ήταν αυτό που αγαπούσα. Και 38 χρονών, τώρα είμαι 56, τα παράτησα όλα, πάντα μαγείρευα και πήγα σε μια σχολή μαγειρικής με σκοπό να κάνω αυτό το οποίο με εκφράζει. Αυτό που θέλω, για αυτό που ζω. Ο σκοπός μου είναι οι παραδοσιακές συνταγές, αυτές που φύγαν από τις μάνες και από τις γιαγιάδες, ταΐσαν εκατομμύρια κόσμου σε όλα τα μέρη της γης, αυτές οι συνταγές να μην χαθούν, να μαθευτούν, να διαδοθούν, να εκτελεστούν σωστά, γιατί η γαστρονομία είναι η μοναδική άειλη πολιτιστική μεταδιδόμενη κληρονομιά από άνθρωπο σε άνθρωπο. Κανείς άνθρωπος δεν θα ξεχάσει ποτέ στη ζωή του ένα φαγητό της μάνας του, ένα φαγητό της γιαγιάς του, ένα φαγητό το οποίο το συγκίνησε. Ουσιαστικά είναι μια εφήμερη τέχνη η οποία το μοναδικό πράγμα που δημιουργεί είναι μνήμες, αισθήσεις. Ακριβώς τα ίδια υλικά, ακριβώς τα ίδια μαχαίρια, ακριβώς τα ίδια πράγματα να χρησιμοποιήσουμε, είναι διαφορετικό το χέρι και διαφορετική αντιληπτικότητα που έχει ο καθένας. Οπότε το να δίνεις την πληροφορία και να δίνεις και το υλικό σε όλους τους ανθρώπους, για μένα, αν εξαιρέσεις το γεγονός ότι ξεπερνάς τη μιζέρια που έχεις ή την πεποίθηση ότι κρατάς κάτι μυστικό και τόσο βαθύ που το ξέρεις μόνο εσύ, το οποίο είναι λάθος, από την άλλη πλευρά είναι μεγάλη χαρά να μοιράζεις μια συνταγή, μια πληροφορία σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν πραγματικό ενδιαφέρον να μάθουν κάτι ή να χρησιμοποιήσουν υλικά για να κάνουν ένα φαγητό που τους αρέσει πάρα πολύ. Είναι αίσθηση. Δεν είναι μόνο η ενέργεια της μαγειρικής. Δεν είναι ότι μαγειρεύω. Δεν είναι ότι παίρνω κάποια υλικά, τα συνθέτω. Αν εξαιρέσεις ότι είναι φυσική χημεία, 1002 πράγματα, το τελικό αποτέλεσμα είναι η μνήμη. Η αίσθηση, η ευχαρίστηση, αυτή είναι η μαγειρική. Αυτό στην ουσία είναι ένα βίωμα, όπως το λες. Μα η μαγειρική είναι βίωμα. Η μαγειρική είναι βίωμα. Δεν μπορεί να μαγειρεύεις άμα δεν έχεις βιώματα. Ούτε να στα δημιουργήσουν τεχνίατος. Αν βρεις τη μαγειρική σαν έκφραση εργασιακή, ότι θα πάω σε μια σχολή μαγειρικής χωρίς να αγαπάς αυτό που κάνεις, μόνο και μόνο για να βγάλεις κάποια χρήματα για να βιοποριστείς, έχασες. Αν δεν έχεις βιώματα δεν πας πουθενά. Θα όφτωσες κάποιο δικό σου να ακολουθήσει αυτό το επάγγελμα αυτή την εποχή? Μόνο αν τα αγαπάει. Μόνο αν πιστεύει ότι η αγάπη μεταδίδεται μέσα από ένα πιάτο. Αλλιώς θα του έλεγα να κάνει ό,τι αγαπάει. Γιατί αν δεν κάνεις αυτό, όχι αυτή τη δουλειά, απλά αυτή η δουλειά φαίνεται περισσότερο. Φαίνεται στο πιάτο. Φαίνεται μέσα στο πιάτο. Αυτό, ναι, λέμε ότι πρώτα τρώει το μάτι σε ένα πιάτο
αλλά μην ξεχνάμε ότι το τελικό αποτέλεσμα είναι η γεύση. Οπουδήποτε και να βάλεις ένα χάλια φαγητό, το πιάτο θα γυρίσει γεμάτο. Οπουδήποτε και να βάλεις ένα πολύ καλό φαγητό, το πιάτο θα γυρίσει άδειο. Το θέμα είναι ότι αν δεν αγαπάς το σεφιλί και τη μαγειρική, πες το πως θέλεις, δεν θα πας πουθενά. Όχι, αν δεν αγαπάς το φαγητό και την προσφορά στον άνθρωπο, μην κάνεις αυτή τη δουλειά, κάνε κάτι άλλο. Ο μάγειρας έχει ανάγκη την επίδειξη? Για μένα όχι. Ο μάγειρας έχει ανάγκη την ταπεινότητα. Γιατί η επίδειξη, τα φώτα σβήνουν, αναγνωρίστηκες, θεωρείς ότι είσαι πολύ καλός στη δουλειά σου. Η μαγειρική δεν θέλει έπαρση, θέλει ταπεινότητα. Θέλει προσήλωση, θέλει πάθος, θέλει αντοχή, αλλά δεν θέλει για μένα έπαρση. Θέλει τη μέγιστη ταπεινότητα. Υπάρχει ηθική ικανοποίηση σε ένα μάγειρα? Ναι, υπάρχει. Είναι στιγμές. Η ηθική ικανοποίηση δεν είναι ένα γενικευμένο. Είναι στιγμές. Εμένα μου έχει τύχει να δω άνθρωπο να τρώει και να κλαίει. Γιατί μου είπε ότι είχε χάσει τη μητέρα του και το φαγητό που του έκανα ήταν ακριβώς το ίδιο όπως το έκανε η μάνα του. Τώρα δεν ξέρω αν ήταν χάλια το φαγητό όπως το έκανε η μάνα του ή όπως το έκανα εγώ, αλλά το ζητούμενο είναι ότι ναι, παίρνει συγκίνηση. Ή όταν έχεις ταξιδιώτες. Ένα άλλο μεγάλο κεφάλαιο. Είναι οι ταξιδιώτες, οι άνθρωποι, οι υπουργεία, οργανισμοί, τα πάντα μιλάνε για τον τουρισμό. Δεν είναι τουρισμός. Εγώ δεν μαγειρεύω για τουρίστες, μαγειρεύω για ταξιδιώτες. Ο τουρίστας είναι ό,τι πιο πρόχειρο υπάρχει, να φάει κάτι να χορτάσει την πείνα του. Ο ταξιδιώτης είναι αυτός που θα ψάξει τη γεύση, το μέρος, το μνημείο, τα πάντα. Έτσι λοιπόν και ένα καλό φαγητό είναι η πολιτιστική κληρονομιά, οπότε θα το ψάξει το βρει. Είναι μια πολιτιστική αξία. Και μάλιστα το πολιτιστική αξία, είναι καλά το είπα, είναι βαθύτερο. Πίσω από το φαγητό υπάρχει μια φιλοσοφία. Πίσω από κάθε πιάτο υπάρχει ένα γιατί. Πίσω από αυτό το γιατί, πίσω από μια κουζίνα υπάρχει μια άλλη κουζίνα την οποία την έχεις στο κεφάλι σου. Ξαφνικά βγήκαν οι ξυλόφουρνοι. Κάποτε στις γειτονιές ήταν δυσαρεστημένοι άνθρωποι γιατί μύριζε όλη η γειτονιά ξύλο, καμένο κάρβουνο. Τώρα είναι πάρα πολύ θετικό να μαγειρεύεις, ας πούμε, σε μασίνα. Είναι πάρα πολύ να μαγειρεύεις σε γάστρα. Τώρα. Μα αυτό γινόταν ανέκαθεν. Οπότε φτάνουμε σε αυτό το σημείο και λέμε ότι ναι, το φαγητό είναι πολιτιστική κληρονομιά. Και ακόμα περισσότερο, είμαι πάρα πολύ χαρούμενος γι' αυτό, είναι η κουζίνα της Θεσσαλονίκης. Η οποία κουζίνα της Θεσσαλονίκης δεν έχει καμία σχέση με καμία κουζίνα της Ελλάδος, γιατί είναι πολυπολιτισμική. Είναι ένα αμάλγαμα κουζινών που φτιάξανε μία τελικά ανεξάρτητη κουζίνα. Αυτό έρχεται σε σχέση με την βράβευση της UNESCO. Ναι, η UNESCO αναγνώρισε τη Θεσσαλονίκη σαν σαν μια γαστρονομική πρόταση της UNESCO για να γνωρίσει ο κόσμος την ιδιαίτερη κουζίνα της Θεσσαλονίκης. Εμείς έχουμε στην παρέα μας το φίλο μας και πρεσβευτή πια τον Γιάννη Κατσαντώνη. Είναι μαζί μας και τον ευχαριστούμε θερμά. Καλώς ήρθατε στην παρέα μας, κύριε Κατσαντώνη, και συγχαρητήρια.
Καλώς σας βρήκα και πάλι και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Τι σημαίνει για σας αυτή η αναγνώριση? Με πολύ καμάρι και συγκίνηση ήταν η χθεσινή παρουσίαση των Chef Ambassadors. Πώς ήταν για σας αυτή τη στιγμή? Ακόμα δεν το έχω αναλύσει τόσο βαθιά. Είναι μια στιγμή που η δουλειά που κάνεις για μια πόλη που την αγαπάς, κάποιοι άνθρωποι την εκτιμούνε, κάποιοι άλλοι φυσικά δεν την εκτιμούνε, και στηρίζεις την πόλη σου. Είναι πολύ μεγάλο το βάρος, αν σκεφτείς ότι εκπροσωπείς τη γαστρονομία της πόλης σου, η οποία είναι προτινόμενη πόλη και προορισμός της UNESCO γαστρονομικός. Και είναι η πρώτη ελληνική πόλη που έχει ενταχθεί στο δίκτυο δημιουργικών πόλεων γαστρονομίας. Είναι γύρω στις 70 πόλεις σε όλο τον κόσμο. Ξέραμε όλοι ότι η Θεσσαλονίκη έχει ιδιαίτερη γαστρονομία. Είναι η γαστρονομία που ξεχωρίζει, είναι η πολυπολιτισμικότητά της. Είναι ένα αμάλγαμα κουζινών. Για μένα είναι μπαίνει ακόμα λίγο πιο βαθιά. Είναι η θαλπορή που πήραμε από τις γυναίκες που μας ταΐσανε στις γειτονιές τόσα χρόνια. Και λέω γυναίκες, γιατί όταν άρχισε να δημιουργείται αυτή η κουζίνα, ήταν οι μανάδες, ήταν οι γιαγιάδες, ήταν η τροφή, οι οποίοι εκείνα τα χρόνια μπορεί να ήταν η θεία, η γειτόνισσα, γιατί οι γονείς δουλεύανε, και μας δώσανε το πόλιασμα της γεύσης, και έτσι δημιουργήθηκε αυτό που λέμε σήμερα η ιδιαίτερη γαστρονομία της Θεσσαλονίκης. Αυθεντικό για μένα είναι η παραδοσιακή κουζίνα. Χωρίς να πειράξεις τα υλικά, να δουλέψεις με εποχικά υλικά, να δουλέψεις με τοπικά υλικά, να προσπαθείς να εκτελέσεις μία συνταγή όπως τη βρήκες. Πολλές φορές να βγάλεις και τον εαυτό σου έξω από τη συνταγή. Για να διατηρηθεί μια συνταγή πολλές φορές είναι πάρα πολύ καλό να αφήσεις τον εγωισμό σου ή να αφήσεις την τεχνική σου απ' έξω και να την εκτελέσεις ως είναι. Για την παραδοσιακή κουζίνα λέω. Σήμερα δεν ισχύουν πολλά από αυτά. Και δεν ισχύουν πολλά από αυτά από το προηγούμενο μέρος της κουβέντας που είχαμε από την έπαρση. Η έπαρση αλλοιώνει το μάγειρα. Τον φτάνει, θα το κάνω καλύτερο από αυτό που βρήκα. Ωραία. Θα αποδομήσω κάτι το οποίο δεν ξέρω να δομώ. Εμείς θέλουμε να γκρεμίσουμε κάτι ενώ δεν ξέρουμε να χτίσουμε κάτι. Οπότε ας ξεκινήσουμε από τη βάση, η οποία βάση ποια είναι? Μαγειρεύω με αγάπη για να προσφέρω φαγητό, χαρά, επικοινωνία και όμορφες στιγμές σε ανθρώπους. Αυτό για μένα είναι μαγειρική. Ωχ, αυτό ήθελε. Όχι ρε φίλε. Τι πειράζει. Βαθιά φυσική.
βαθιά.